Έλα και θέλει να πάει στα Και μοντέλα. τώρα βλέπουμε τη συγκλονιστική στιγμή. Για όσους έχουν καρδιακά προβλήματα να μην δουν το βίντεο, Νίκο, Ναι, ναι. Εκτός αυτού να πούμε ότι ο κύριος Καστοδίνης μετά έχει ραντεβού με τα μοντέλα στην Miss... τι θα γίνει σήμερα? Universal. Πω. Λοιπόν, οθόνη Dalight. Με χειρουργική ακρίβεια. Ρε, Κάστρο, δεν πειράζει, σκίστηνα. Ρίχτης. Αλίπητα. Μανώλη, καλά το πας. Πόσο έκανε αυτή η οθόνη, Τάσο? Τίποτα, μωρέ, 450.000. Και όχι τώρα, έτσι. Ναι. Πριν 10 χρόνια. Αλλά όπως βλέπεις, Νίκο, η επιφάνεια έχει γίνει ζωολογικός κήπος εδώ. Δεν φαίνονται στην κάμερα βέβαια, αλλά Ναι, έχει μυγάκια εδώ. με πολλά μυγάκια, ναι. Σκίσε, Κάστρο. Έχουμε ενώσει το τελάρο την καινούρια. Θα βλέπεις τις γωνίες τις καινούριες. Και μετά θα κάνουμε, μόλις τη βάλουμε, Νίκο, θα κάνουμε και ένα τεστάκι την παλιά με το παλιό με το καινούριο πανί, μισό-μισό. Ναι, θα κρεμάσουμε λίγο στο πλάι, να δούμε στο πλάι να δεις πόσο διαφορά έχει από το πανί. Ναι. Θα φανεί, πιστεύω, και στην κάμερα αυτό. Μανώλης, φωνείς? Δεν ξέρω. Αυτό αν θυμάσαι, σας το είχα πει τότε και στο acceptance. Άλλο μηχάνημα που είναι εγκατεστημένο και δίπλα σου τον Ice, έχεις? Και όπως βλέπετε, καταλήγει και έχουν οι θέσεις της. Έτσι, τετέλεστε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για την τοποθέτηση του πανιού. Το σύστημα της screen line είναι με αυτά τα μπιλάκια εδώ πέρα. Πρέπει να μπουν στις τρύπες. Μιλάμε για σταθερή οθόνη βέβαια, από ό,τι καταλάβατε. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Καλοθέατη, Τάσο. Ναι, ευχαριστώ, Νίκο. Έχει μπει οπτική, είναι μέσα στις δύο κορνίζες και φαίνεται καλύτερο και από παραδοσιακό. Τον εγκαταστάτη δεν έχεις τραβήξει καλά όμως. Για να δούμε τον εγκαταστάτη. Δεν σε βγάζουν φωτογραφία όμως. Και εδώ έχουμε κάνει αυτό που σας λέω, 4:3 το κάδρο και έτσι βλέπεις τηλεόραση full screen, χωρίς εξοχυλωμένα. Για να κλείσουμε και τα φώτα. Βέβαια η σύγκριση με το παλιό πανί, Νίκο, εντάξει, άστο. Ναι.